Γεια σας. Σας έλειψαν τα νέα για τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα. Καταλαβαίνω από τα σχόλιά σας. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχουν συνταρακτικά νέα. Τα τελευταία συνταρακτικά εν είδη, θα έλεγα, είναι 3 εβδομάδων. Τα υπόλοιπα είναι από εδώ από εκεί. Σας είπαμε κι εμείς κάποιες πληροφορίες. Ό,τι μπορούμε. Δεν μπορούμε και πολλά, η αλήθεια είναι. Και από εκεί και πέρα πορευόμαστε με την υπομονή, θα έλεγα, του ότι η ανακρίτρια, οι ανακριτικές αρχές γενικώς, η αστυνομία, οι εισαγγελέας θα κάνουν το χρέος τους και θα μας αποκαλύψουν επιτέλους τι έχει γίνει και χάσαμε τον Βασίλη και τον Κώστα ή τον Κώστα και τον Βασίλη, με όποια σειρά θέλετε. Και δυστυχώς πολύ άγρια τα πράγματα, θα έλεγα, γενικώς με τα νέα, με το τι βλέπουμε. Έχει περάσει στο παρασκήνιο αυτή η υπόθεση. Δεν ξέρω αν είναι συνδυασμός έλλειψης νέων, που σίγουρα είναι και αυτό, και κάποιας απειλής εν είδη. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να είναι από την ανακρίτρια σχετικά με αυτή την υπόθεση, ή αν είναι τελικά τόσο μπλεγμένη αυτή η υπόθεση που όντως θα πάρει πολύ χρόνο. Θα δούμε. Θα διαβάσουμε τώρα τα δικά σας τα σχόλια όσα μπορούμε, γιατί είναι και πάρα πολλά. Έχουμε 3 μέρες να γυρίσουμε βίντεο για το θέμα και έχουν μαζευτεί. Πολλά ενδιαφέροντα κιόλας. Η Γεωργία μας λέει ότι δεν έχουμε αναισθητοποιηθεί, αλλά πριν η κοινωνία ρύθμιζε τη συνέπεια και απομόνωνε αυτούς που έκαναν φόνο, οπότε το σκέπτονταν 10 φορές, μόνο αυτοί που είχαν έντονη διαταραχή. Πιστεύω ότι και παλιά γινόντουσαν, δεν γινόντουσαν τόσο θέμα και ίσως να μην ήταν για τόσο τυποτένιους λόγους, μόνο τα λεφτά. Δεν είναι ότι δεν γινόντουσαν. Θεωρώ ότι γινόντουσαν παρομοίως, αλλά και το μέσο είναι πολύ πιο εύκολο πλέον και τα μαθαίνουμε πολύ πιο άμεσα, τα παρακολουθούμε πολύ περισσότερο γιατί υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες. Κάποτε στη δίκη κι αν μάθαινε κάποιος κάτι. Η Δέσποινα μας λέει ότι είμαστε σαν ζευγάρι σε τοπίο του Αγγελόπουλου από την ταινία «Τοπία στην Ομίχλη». Ευχαριστούμε. Και λέει για το βίντεο που είχαν θολώσει τα πάντα ντάρα γύρω-γύρω κτλ. Στην ίδια κατηγορία ήταν και κάποια παρατήρηση. Καλά, λέει, εσείς δεν πνιγήκατε στη Φοινικούντα κτλ. Καταρχάς δεν μένουμε μέσα στη Φοινικούντα. Μένουμε αλλού, πιο πέρα. Και εκτός αυτού, και στη Φοινικούντα ακόμα, αυτό με την πλημμύρα που είδατε, ήταν ένα σπίτι δίπλα στο ρέμα, στο ποταμάκι τέλος πάντων που έχει εκεί η περιοχή, που ξεχύλισε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και πέρασε μέσα από το σπίτι. Μην νομίζετε ότι ήταν γενικευμένο. Ναι, γίνανε ζημιές, χαλάσανε δρόμοι, γκρεμιστήκανε κάποια πράγματα κτλ. Αλλά ο Ανεμοστρόβιλος έκανε περισσότερα. Ο Υδροστρόβιλος. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα μας λέει ότι ανατρέπει το σενάριο το οποίο δημιουργήσαμε εμείς που δεν γνωρίζαμε για το plexiglass. Η αστυνομία φαντάζομαι το είδε, φως φανάρι ήταν. Δεν γίνεται να μην το είδε. Ο Ευαγγελάτος από την αστυνομία πρέπει να πήρε την είδηση. Για να δούμε που θα οδηγήσει η έρευνα, αναμένουμε. Κωνσταντίνα, μάλλον δεν πρόσεξες αρκετά τι συζητήσαμε. Δεν παίζει ρόλο το plexiglass. Και αυτό γιατί η θέση του Κώστα ήταν διαφορετική από αυτή που φανταζόντουσαν τα κανάλια και έχουν συζητήσει 500 φορές. Ο Δημήτρης μας λέει τον μπάρμπα τον έφαγε ένας που ήταν από μέσα και τον επιστάτη αυτός που ήρθε απ' έξω. Πολύ γρήγοροι πυροβολισμοί. Δημήτρη, εξ όσων γνωρίζουμε, είναι ένα όπλο, ένα όπλο και γίνανε τόσο γρήγορα τα πράγματα που σημαίνει ότι μάλλον ήταν συγκεκριμένοι οι στόχοι. Ο Δημήτρης ξαναλέει ότι μπορεί να ήταν 2 πιστόλια και να πυροβόλησαν πολύ γρήγορα. Δεν το ξέρουμε αν ήταν 2 ίδια πιστόλια. Τότε γιατί να είναι 6 σφαίρες και να μην είναι 7. Μπορεί και αυτό να ήταν οργανωμένο βέβαια. Αν είναι 2 όπλα το ξέρει η αστυνομία γιατί έχει βρει τις βολίδες και υπάρχει τρόπος να βρουν από αυτό, υποθέτω, αν ήταν 2 όπλα. Τουλάχιστον αυτό γνωρίζουμε. Η Γεωργία λέει ότι όταν κάνει φόνο και είναι προσχεδιασμένος, δεν έχει κάποιο συγκεκριμένη στην παρούσα φάση ψυχωτική διαταραχή. Καταρχήν θα ήταν αποδιοργανωμένος που θα τριγύριζε και θα τον έπιανε μέσα στο κάμπινγκ και θα είχαν μπλοκάρει όλα στον εγκέφαλο, σκέψη, οργάνωση, προσανατολισμό, θα φώναζε πριν πάει, θα ήταν ανήσυχος κλπ. Γεωργία, δεν ξέρουμε αρκετά, αλλά έχουμε σχετική απάντηση πιο πάνω, οπότε θα δω την απάντηση εκεί και θα σου απαντήσω από εκεί. Μάλλον όχι εγώ που δεν ξέρω, αλλά κάποιος που γνωρίζει περισσότερο. Η Δήμητρα μας λέει
Καλησπέρα, αγαπητά παιδιά. Πραγματικά δεν νομίζω ότι πέρα από τα σημεία που βρέθηκαν τα πτώματα, τον αριθμό των βολίδων και τις διαθήκες, και αυτές όχι ολόκληρες, έχει δοθεί στη δημοσιότητα κάτι ακριβές και βέβαιο σχετικά με το έγκλημα. Αν ξεχνάω κάτι, συγχωρέστε με. Εντάξει, έχουν βρει ότι είχαν κάποια κινητά και έχουν κάνει και κάποιες στάσεις. Ξέρουν ότι υπήρχε στάση ακριβώς έξω από το κάμπινγκ και υπήρχε μια συνεννόηση, πιθανότατα μέσα από το κάμπινγκ, γιατί υπήρχε κλίση προς και από κτλ. Ξέρουν κάποια πράγματα περισσότερα και συν ότι έχουν κατά την παράδοση του ενός και τη σύλληψη του άλλου, έχουν και μάθει ό,τι μπορούσαν να μάθουν. Ψέματα, αλήθεια δεν ξέρουμε από τους 22χρονους. Πάντως τα στοιχεία που είναι γνωστά δεν βοηθούν τελικά στην εξιχνίαση των φόνων μέχρι στιγμής. Προφανώς υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν προς κατευθύνσεις μόνο από τις αντιφατικές ή παράλογες μαρτυρίες όμως. Από την ανάλυση των τηλεπικοινωνιών περίμεναν να βρεθούν τα αδιάστατα στοιχεία, αλλά δεν ξέρω γιατί αργούν τόσο. Αργούν γιατί μάλλον περιμένουν το απόρριτο των επικοινωνιών για τις εφαρμογές, τις ψηφιακές που χρησιμοποιούσαν, γιατί κάποιες από τις κλήσεις δεν ήταν κλήσεις, αλλά ήταν επικοινωνίες δεδομένων, στις οποίες δεν βλέπουν κάτι εξ αρχής, και κατά δεύτερον, γι' αυτό και ζητήσανε τις συσκευές, οι οποίες την εποχή που τα ζητήσανε μπορεί κάτι να έχει γίνει, αλλά να ξέρετε υπάρχουν και άλλοι τρόποι να βρεθούν αν είχαν κάποια στιγμή άλλο λογαριασμό, οι ίδιοι άνθρωποι, κουλουπού. Σε αυτά τηρούμε στάση αναμονής. Για τα υπόλοιπα, για τις κλήσεις της απευθείας, δεν είναι αδιάστατα στοιχεία αυτή τη στιγμή, γιατί μπορεί να πει εγώ δεν είχα αυτό το κινητό. Και για να το αποδείξουν ότι ήταν θα πρέπει να τα είχαν κάνει χαζομάρα, να τα είχαν βάλει στην ίδια συσκευή. Από τη στιγμή που είχαν άλλη συσκευή δεν θέλω να σας τα λέω όλα τώρα, γιατί είναι σαν να σας λέω τρόπους που να κάνει κάποιες παράνομες πράξεις και δεν επιτρέπονται αυτά τα πράγματα να τα λέμε. Αλλά ας πούμε ότι μπορούν να υπερασπιστούν τον εαυτό τους και να πούνε ότι κάτι τέλος πάντων δεν είχαν αυτοί, ή ήταν κάποιος άλλος, ή ήταν ένας Πακιστανός, όντως Πακιστανός εκεί στην περιοχή. Ό,τι θέλουν να μπορούν να πούνε. Δεν βρήκαν τίποτα, δεν υπάρχουν στοιχεία ύποπτα από την ανάλυση των τηλεπικοινωνιών και των υπολογιστών. Είχαν πολύ καιρό να κάνουν ό,τι είναι να κάνουν. Παρ' όλα αυτά, σαν μηχανικός πληροφορικής και με κάποια αρκετά μεγάλη επαφή με την ασφάλεια πληροφοριών, θα σας πω ότι υπάρχουν τρόποι, δεν ξέρω πόσους από αυτούς κατέχει η αρμόδια αρχή στην Ελλάδα, φαντάζομαι όλες, γιατί έχει επαφές και με ξένους οργανισμούς κτλ. Υπάρχουν μέθοδοι να βρούνε πάρα πολλά πράγματα. Ελπίζω ότι αυτά περιμένουμε, γιατί αυτά παίρνουν όντως χρόνο, τουλάχιστον στην Ελλάδα μας που δεν έχουμε εξειδίκευση σε αυτά, ή που δεν έχουμε ένα μαγικό κουμπί, γιατί η Αμερική έχει τέτοια κουμπιά, που πατάνε ένα κουμπί από μια εισαγγελία και τους έρχονται όλα σε μια μέρα. Εδώ πέρα διεθνές ένταλμα, αίτηση, σφραγίδα υπογραφή, αποστολή, ποιος ξέρει τώρα πόσο χρόνο παίρνει. Μπορεί να τα έχουν αυτή τη στιγμή και να τα αναλύουν βέβαια, έτσι. Δεν μπορούν να κάνουν την ανάλυση, μας λες. Τι να πω, όλοι με πακιστανικά ήταν που τα πέταξαν μετά το έγκλημα. Ναι. Ο Άγγλος τι είπε γι' αυτό, δεν ξέρουμε. Ξέρουμε ότι μπορούσε να πει, από ό,τι δείχνει από τον δικηγόρο του, ότι τα είπε τέλος πάντων. Τώρα δεν ξέρουμε τι ακριβώς. Τέτοια προστασία από διαρροή πληροφορικών για ένα ιδεχθές έγκλημα, ούτε στο θέμα των υποκλοπών δεν είχαμε δει, που είχε να κάνει με απόρριτες κρατικές υπηρεσίες. Ξεχνάτε την πίεση γι' αυτό και σας λέω ότι είναι χρήσιμη η δημοσιογραφική πίεση και να μην το ξεχνάει ο κόσμος στις υποθέσεις, όπως και με τα Τέμπη, όπως και με 1002 άλλες υποθέσεις. Η πίεση που ασκείται η δημόσια πάνω σε αυτές τις υπηρεσίες κάνουν τις διαδικασίες πιο γρήγορες και όλοι θέλουν να βγάλουν τον εαυτό τους απ' έξω. Άρα παίζει ρόλο. Εντάξει, προστατεύει η ανάκριση και γι' αυτό ο νόμος ορίζει το απόρριτό της. Και ο λόγος είναι ακριβώς για να διασφαλιστεί ότι θα βρεθεί ο ένοχος του εγκλήματος. Αλλά συνήθως κάποια στοιχεία διαρρέουν για λόγους δημοσιογραφικού ενδιαφέροντος. Αυτή η υπόθεση είναι η πιο περίεργη, μπορώ να θυμηθώ, μαζί με την υπόθεση της Λαγούδη στη λίμνη Τριχονίδα, που θεωρήθηκε ότι αυτοκτόνησε μόνη της βάζοντας φωτιά στον εαυτό της μέσα στο αυτοκίνητό της στο πίσω κάθισμα. Πιο κουλή αυτοκτονία δεν έχει υπάρξει. Κι όμως, ενώ όλες οι ενδείξεις έδειχναν έγκλημα, δολοφόνος δεν βρέθηκε ποτέ και τελικά έχει παραμείνει το συμπέρασμα ότι αυτοκτόνησε και είναι κλειστή υπόθεση. Οπότε τι να πω, κάτι δεν γίνεται σωστά όταν υπάρχουν ενδείξεις. Γιατί με σωστή έρευνα οι ενδείξεις γίνονται αποδείξεις. Καλή συνέχεια. Δήμητρα, πάρα πολύ σοφά τα λόγια σου. Καταλαβαίνουμε απολύτως γιατί το βλέπεις έτσι.
Συμφωνεί μαζί σου και η Σοφία. Δεν νομίζω να μείνει έτσι η ιστορία, η συγκεκριμένη πάντως. Ο Κώστας μας λέει: η σιωπή του Βασίλη δεν έχει απαντηθεί το σπουδαιότερο έγκλημα. Γιατί ο Βασίλης έπρεπε να σιωπήσει? Μήπως θα έλεγε ποιος είναι ο δολοφόνος? Μας βλέπει από το μακριόφωνο. Μακριόφωνο. Τηλεόραση, μάλλον εννοεί. Το λάπτοπ κοιμάται. Χρηστική συμβουλή: να έχετε μαζί σας στο αυτοκίνητο η μάντα έλξης για να το δένετε κάπου σταθερά όταν έρχεται μπόρες σαν τα γαϊδούρια με το συμπάθειο. Μάλλον είδε τα πλάνα της Φινικούντας που έφυγε το τροχόσπιτο και μας το λέει γι' αυτό. Ο Βασίλης λέει άσπα ότι έπρεπε να σιωπήσει γιατί γνώριζε και γιατί με τη Νέα Διαθήκη ήταν ο δεύτερος βασικός κληρονόμος, πράγμα που σίγουρα δεν άρεσε σε κάποιους. Στην Ντέμι και αυτό της φαίνεται το πιο περίεργο, γιατί και το Βασίλη. Το ότι κληρονομούσε κάποια οικόπεδα και κάποια χρήματα δεν νομίζω πως δικαιολογεί επαρκώς κτλ. Η Μέρη μας λέει και άλλα. Η Μέρη μας έχουμε λάβει τέλος πάντων αυτά που πρέπει να λάβουμε. Θα τα πούμε. Ο Βασίλης σίγουρα ήξερε τα πάντα. Οπότε είναι στόχος. Γι' αυτό το λόγο. Η Μανταλένα μας λέει γεια και τη χαιρετούμε κι εμείς. Ο Δημήτριος επίσης. Ο Τόνι μας λέει go get a real job. Έχουμε και κανονική δουλειά, Τόνι. We do have a normal job as well. Έχεις ελληνικό όνομα αλλά μιλάς αγγλικά, άρα από κάπου έχεις έρθει το εξωτερικό. Η Δέσποινα μας λέει ότι μας βλέπει από τάμπλετ και πότε σε κινητά, ανάλογα με το ποιος είναι φορτωμένο. Είμαστε και οι δύο εξαίσιοι όσον αφορά την Φινικούντα. Κρίμα που δεν ζει η Αγκάθα Κρίστη να επιληφθεί του θέματος. Θα μας άρεσε και εμάς. Χριστίνα μας λέει 6 σφαίρες παίρνει το όπλο. Ο ανιψιός να παίξει και κανένα τζόκερ σαν τον Οπεκεπέ. Είμαι σίγουρη θα έχει κέρδος και από αυτό. Καλή δύναμη σε όλους τους αγρότες, κτηνοτρόφους, μελισσοκόμους, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα έχουμε να φάμε. Συνεχίστε στο τέλος. Μαζί με τον ειλικρινή πρωτογενή τομέα, με την εργατιά, με τους απλούς ανθρώπους που με τον υδρότα τους παράγουν πράγματα τα οποία εμείς καταναλώνουμε καλής ποιότητας, με μεράκι. Εντάξει, το διευκρινίζω ποιους συγκεκριμένα εγώ υποστηρίζω, γιατί υπάρχουν και άλλοι που χρησιμοποιούν όλα αυτά και όχι ότι να βγάλουν όσο κέρδος θέλουν, δεν είναι αυτό το θέμα, δεν είναι το θέμα του κέρδους. Για τους μη ακριβώς τέτοιο εννοώ. Να κάνουν με μεράκι αυτή τη δουλειά, θα πω εγώ. Και να μπορούν να το κάνουν, έτσι. Ο Μιχάλης από το Γερεβάν της Αρμενίας, μακρινά μέρη περίεργα, μας ακούει από το κινητό. Σε χαιρετούμε, Μιχάλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν περιμέναμε να μας βλέπετε και στην Αρμενία. Ο Πάνος μας χαιρετά, μας λέει τζουτζούκους. Στη Βόρεια Αττική δεν έχει σταματήσει να βρέχει. Βέβαια, επειδή έχουν πολύ πράσινο στην περιοχή, απορροφά ακόμα τη γη. Και εδώ έχουμε πολύ πράσινο, αλλά γέμισε πάνω. Το μήνυμα της πολιτικής προστασίας πιστεύω ότι περισσότερο φόβησε παρά βοήθησε. Έχουν καεί στο χυλό και φυσάνε και το γιαούρτι. Χαμό έκανε και εδώ, ναι. Τα είδε στις ειδήσεις. Τώρα, όσον αφορά το έγκλημα της Φινικούντας, το έχουν λύσει, πιστεύει, το έγκλημα ο Πάνος, αλλά πιστεύει ότι περιμένουν να το βγάλουν στη δημοσιότητα αν η ιστορία με τα μπλόκα των αγροτών συνεχιστούν. Ξέρουν τι κάνουν. Λέγεται αντιπερισπασμός της κοινής γνώμης. Ταπεινή άποψή μου, φιλιά, να προσέχουμε. Πάνω δεν νομίζω ότι. Ξέρω ότι κάποιες φορές συμπέφτουν, σε κάποιες περιπτώσεις έχει συμβεί και αυτό έτσι οργανωμένα. Δεν νομίζω ότι είναι από αυτές τις περιπτώσεις αυτό. Δεν θα το είχαν αφήσει να ψοφήσει τόσο πολύ τα κανάλια. Δεν ξέρω. Πιστεύω ότι δεν έχει σχέση αυτό. Πάντα η άποψή μου φυσικά, έτσι. Σεβαστή και η δικιά σου και η δικιά μου και όλων. Ο Ιωάννης λέει ότι ο ανακριτής μπορεί και υποχρεούται να καλέσει συμπληρωματική απολογία προφυλακισμένο. Η κύρια ανάκριση έχει 8 μήνες προθεσμία, αλλά μπορεί να παραταθεί κατά 2 μήνες. Ελπίζουμε να μην χρειαστούμε 10 μήνες για να μάθουμε. Μας αναφέρει και το κώδικα ποινικής δικονομίας. Λέει: αν ο δράστης θέλει να ομολογήσει την αλήθεια, τι θα πει ο ανακριτής? Πέστα στη δίκη, αλλή μονό μας αν ήταν έτσι. Ιωάννη, κάποιος μας είπε, δεν ξέρω ποιος τώρα, ότι είναι μόνο για επιβαρυντικά. Όχι για προς την υπεράσπιση του, ό,τι μπορεί να πει παραπάνω. Δηλαδή ότι τώρα έχει πάρει αυτός μια κατηγορία, μπορεί να αλλάξει αυτή στην πορεία αν κάποιος άλλος ομολογήσει, για παράδειγμα. Αλλά έτσι το κατάλαβα εγώ όταν μας το είπαν την προηγούμενη φορά. Θα διαβάσω το κώδικα ποινικής δικονομίας και θα επανέλθω. Δεν ξέρω, έχουμε μάθει πάρα πολλά με αυτή την υπόθεση εδώ πέρα.
Ο Φώτης μας λέει ότι οι αγρότες εδώ στην Ηλία κάθε μέρα τα ξοδεύουν άσκοπα. Όλοι κλαίγονται και ό,τι και να τους δώσεις δεν ευχαριστιούνται. Φώτη, υπάρχουν αγρότες και αγρότες. Δεν ξέρω σε ποιους αναφέρεσαι. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι κάποτε είχαν βάλει τότε που τους βρίζανε κιόλας Αλβανούς και δουλεύαν τα χωράφια και αυτοί καθόντουσαν στα καφενεία και παίζανε. Τώρα δεν ξέρω αν θυμάσαι. Εποχές που μόλις είχαμε μπει στο ευρώ ή ακριβώς πριν και παίζανε χρηματιστήριο με τα Πόρσε και τις βλακίες και αυτά. Και υπάρχουν και αγρότες οι οποίοι είναι κάθε μέρα στα χωράφια τους, κάθε μέρα παιδεύονται, δεν ξέρουν πώς να πάρουν ένα λίπασμα, δανείζονται, χρωστάνε, φαλιρίζουν, όλα υπάρχουν. Φώτη, όλα υπάρχουν. Σε κάθε περίπτωση δεν θα έχουμε να φάμε κάτι καλής ποιότητας και προφανώς δεν είναι όλοι καλής ποιότητας και ο καθένας διαλέγει τι θα κάνει και πόσο θα ασχοληθεί, αλλά υπάρχουν άνθρωποι με μεράκι και σε κάθε περίπτωση πιο χρήσιμο από άλλες δουλειές. Για τους περισσότερους τουλάχιστον, έτσι. Πάρ' το με σαν πλειοψηφία και εκεί σταμάτα. Δηλαδή, τον κόσμο που πραγματικά χρειάζεται κάτι για να μπορέσει να συνεχίσει να δουλεύει, πρέπει να μπορέσουμε να τους παρέχουμε αυτό το κάτι. Για αυτό τον τομέα, έτσι. Καταλαβαίνω πώς το σκέφτεσαι, αλλά και τι μπορεί να έχεις δει. Είδαμε και με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Η άλλη είχε τέτοια και λέει ένα μηχανάκι έχω. Εντάξει. Okay. Και αυτή η αγρότησα ήταν, λέει. Λοιπόν, παιδες, είμαστε αξιαγάπητοι, συγγνώμη. Ένα παράπλευρο κέρδος αυτής της τραγωδίας είναι που σας γνωρίσαμε κι εμείς. Που γνωρίσαμε εσάς, παιδιά. Αντρέα, και εμένα η μανούλα μου ήταν διπολική και ήταν ψυχούλα. Μετά από αυτή την εκμυστηρίευση, σε αγαπώ ακόμα πιο πολύ. Μια παρατήρηση για την δολοφονία. Η Διαθήκη καθιστούσε τον ανιψιό βασικό κληρονόμο σε περίπτωση ευνίδιου θανάτου του Κώστα, όχι γενικά. Δεν παίζει ρόλο το τι γράφει κανείς τι. Δεν μπορεί να το βάλει και μια λίστα. Νομίζω κάτι τέτοιο σου απάντησα. Ο Στρατής είναι. Ο Στρατής. Νομίζω ότι θα μπορούσε να το γράψει πολύ πιο απλά. Δεν ξέρουμε γιατί το έγραψε έτσι. Ίσως να ήταν μια ένδειξη του τι σκεφτόταν. Δεν θα πω περισσότερα. Η Βούλα μας λέει, μας ευχόμαστε να ευχαριστείτε να είμαστε καλά μετά την καταιγίδα. Ευχαριστούμε Βούλα, είμαστε καλά. Πολύ βροχή, λέει η Κρίς. Ο φίλος μας ο Πανκ Ροκ μας λέει προσπαθούμε να γίνουμε Αμερικοί και να προωθούν τον αμερικάνικο τρόπο ζωής. Τελικά τα καταφέραμε, γιορτάζουμε το Halloween, έχουμε full άστεγους, φτώχεια και εγκληματικότητα, κάθε μέρα και ένας φόνος. Δεν θα αργήσει η μέρα που θα μπει κανένας πιτσιρικάς στο σχολείο με όπλο και θα φάει κόσμο. Έχει γίνει ήδη. Αν θυμάμαι καλά, έχει γίνει ήδη τέτοιο περιστατικό στην Ελλάδα. Οπότε το καταφέραμε. Ο Θοδωρής μας λέει την ημέρα που έγιναν οι δολοφονίες, οι δύο 22χρονοι μέχρι να φτάσουν επικοινωνούσαν και έκαναν στάσεις μέχρι το κρίσιμο σημείο, σαν κάποιος να τους κατευθύνει με ποιους ή ποιον επικοινωνούσαν και αν επικοινωνούσαν από τη Φοινικούδα, τότε υπάρχουν αποχρώσεις ενδείξεις για συγκεκριμένο άτομο που δεν εξαντλείται μόνο στην ηθική αυτουργία. Θοδωρή, είναι, θα έλεγα, αποδεδειγμένο ότι υπήρχε επικοινωνία. Το τι μπορεί να ισχυριστούν ότι ήταν αυτή η επικοινωνία και τι μπορεί να αποδειχθεί θα φανεί στο χειροκρότημα. Ελπίζω τα ψηφιακά ίχνη να μας δείξουν κάτι. Θυμίζω ότι έχει πετάξει ο ένας το κινητό, οι άλλοι τα παραδώσαν κάτι μήνες μετά. Κάποια είναι δύσκολα, κάποια είναι πολύ δύσκολα. Ελπίζουμε παρόλα αυτά να βρεθεί κάτι. Ο Τόνι συνεχίζει και μας λέει More real life then, I'm resident at Finicunda. About your case, smoke without fire is impossible, right? Δηλαδή ότι επειδή του είπαμε κι εμείς να μην μας σχολιάζει απλώς αλλά να μας πει κάτι πιο της ζωής, μας απαντάει ότι είναι κάτοικος στη Φοινικούντα. Να σε γνωρίσουμε τον, να τα πούμε κιόλας με ένα καφέ, ξέρω εγώ κάτι. Δεν υπάρχει καπνός χωρίς φωτιά. Σωστά, δεν υπάρχει. Puzzle Assistant. Το plexiglass είναι άθικτο, μπορεί να παίξει ρόλο στην αξιοπιστία των καταθέσεων γιατί θα αποκαλύψει τις αντιφάσεις και τα ψέματα. Το δικαστήριο πάντως για να καταδικάσει κάποιον δεν θα σταθεί ούτε στα ψέματα ούτε στις άλλες κατηγορίες των δύο νεαρών. Οι κατηγορούμενοι έχουν το δικαίωμα να λένε ό,τι θέλουν. Αλλά θα στηριχθεί στα πραγματικά αποδεικτικά στοιχεία όπως είναι αυτή τη στιγμή η μαρτυρία του ανιψιού. Άρα, σύμφωνα με τον αυτόπτη μάρτυρα, ο δράστης είναι γνωστός. Γι' αυτό επιμένω και θέλω να δω πώς ο δικηγόρος θα αντικρούσει αυτή τη βαριά κατηγορία που του συνάπτουν. Επίσης, πώς θα αντιδράσει ο καταδικασμένος σε ισόβια, αφού όπως λέει είναι αθώος και του έπληξε μπλεκτάνει ο κολλητός του. Λέει το πράγμα να μείνει ως εκεί και να έχει μεγάλη ανατροπή να γίνει κατά τη διάρκεια της. Όποια μεγάλη ανατροπή να γίνει κατά τη διάρκεια της δίκης. Δεν ξέρουμε ποια είναι τα πραγματικά στοιχεία. Δεν ξέρουμε τι έχει πει ο καθένας.
Θεωρούμε ότι ο Ελληνοβρετανός έχει πει ό,τι ξέρει και ότι δεν ήξερε πάρα πολλά και ότι προσπαθούν να τα φορτώσουν. Αλλά σε αυτή την περίπτωση έχει πει ψέματα ο μάρτυρας, αν ισχύει αυτό. Εάν δεν έχει πει ψέματα ο μάρτυρας και ήταν αυτός, τα πράγματα είναι περίεργα. Εάν μπερδεύτηκε και αναγνώρισε λάθος άνθρωπο και το έχει πάρει πίσω, επίσης δεν το ξέρουμε. Πιστεύω όμως ότι αυτό θα είχε συνέπειες στο κομμάτι του προφυλακισμού του συγκεκριμένου, άρα δεν ξέρω αν παίζει ρόλο. Πάντως οι αρχές δεν είναι ευχαριστημένες με ό,τι έχουν πει και το ψάχνουν, το βλέπετε αυτό. Δεν έχει καταδικαστεί, λέει ο Ιωάννης, αλλά θα λάβει δύση ισόβια λόγω διπλής ανθρωποκτονίας. Αν δεν αλλάξει κάτι, ο Ελληνοβρετανός έχει δύση ισόβια, του λέω. Πώς είναι πραγματικό αποδεικτικό στοιχείο η μαρτυρία του ανιψιού? Είναι τα λόγια του εναντίον του λόγου ενός άλλου. Ήταν στη θέση που θα μπορούσε να τον δει και επειδή τον αναγνώρισε έτσι πήγε η υπόθεση. Έχει τη βάση αυτή και την αξία αυτή. Εάν οτιδήποτε από αυτά που έχει πει ο συγκεκριμένος μάρτυρας δεν αποδεικνύεται ή δεν ευσταθεί με στοιχεία, π.χ. με θέσεις ανθρώπων, με πώς έγιναν τα πράγματα, με άλλες μαρτυρίες ή οτιδήποτε άλλο και κάπως καταπέσουν αυτά που έχει πει, κηρύσσεται αυτόματα άκυρη αυτή η μαρτυρία και πάμε παρακάτω. Προς το παρόν υπάρχει αυτό που υπάρχει και πρέπει να το σεβαστούμε ως τέτοιο, γιατί έτσι έχει πάει και η υπόθεση αυτή τη στιγμή, έτσι. Αυτά ξέρουμε. Τώρα, γιατί τον καλούν κάθε 3 και λίγο και να δώσει συμπληρωματική, δεν το γνωρίζουμε. Πολλές οι συμπτώσεις, γι' αυτό ίσως. Η Δήμητρα λέει, σου απαντάει και σου λέει για την αίμα τώρα, θεωρεί ότι δεν αποτελεί αδιάσυστο αποδεικτικό στοιχείο, γιατί είναι μοναδική μαρτυρία και μάλιστα από άνθρωπο που έχει κίνητρο για τους φόνους. Δεν μπορεί να θεωρηθεί αξιόπιστος αυτός ο μάρτυρας. Τώρα, τι κάνει εκεί κάτω ένα ακρίτη που τον έχει καλέσει κιόλας 5-6 φορές, ο Θεός και η ψυχή της. Μπορεί να είναι και παραπάνω φορές πλέον, Δήμητρα. Προσπαθεί να δει ποιος λέει αλήθεια και ποιος όχι. Να τα δέσει όλα. Η Δέσποινα μας λέει ότι μέσα στην καταιγίδα της Ανατολικής Ημιορεινής Βόρειας Πελοποννήσου γεννήθηκε πρόωρα κατά 1 μήνα και ένα υπέροχο πανέμορφο κατσικάκι από την αγαπημένη της Στασούλα. Ελπίζει οι υπόλοιπες γηδούλες να μην βιαστούν να γεννήσουν. Πώς μπορεί να στείλει φωτό? Αν και τώρα με τη συμμετοχή μας στα μπλόκα δεν προλαβαίνω και πολλά, μακάρι οι κατσίκες μου να έχουν επαναστατική συνείδηση και να μου αφήσουν τον χρόνο να συμμετέχω. Δέσποινα, το email μας είναι σε κάθε βίντεο στην περιγραφή του βίντεο και επίσης στο προφίλ μας στο YouTube έχει το email μας. Όποτε θέλεις και μπορείς και προλαβαίνεις από τα μπλόκα, στείλε μας την κατσικούλα. Θα χαρούμε πάρα πολύ να τη δούμε. Να είναι καλά. Η Σοφία μας λέει ότι δεν ανακοινώνει τίποτα, είναι τόσο μυστική αυτή η έρευνα. Ο μοναδικός μάρτυρας έχει καταθέσει πολλές φορές. Γιατί άραγε? Δεν μπορεί να γίνει αναπαράσταση, γιατί δεν είναι αληθή τα λεγόμενα των ανθρώπων. Και μας λέει για το Artemis 2 πότε θα κάνει το ταξίδι. Λοιπόν, εντάξει, θα τα συζητήσουμε αυτά αναλυτικά μεταξύ μας ή σε άλλο βίντεο για το Artemis. Η Άλεξ μας λέει, η Αλεξάνδρα βασικά δηλαδή, μας λέει ότι έχει YouTube Premium χωρίς διαφημίσεις. Σας βλέπω από τηλεόραση και εγώ μόνο YouTube. Ακόμα και τις ειδήσεις γενικά. Για τηλεφωνία έχουμε τα εξής γεγονότα σίγουρα. Και εμείς έχουμε YouTube Premium. Το πληρώνουμε κάθε μήνα. Το βρίσκουμε πολύ πιο χρήσιμο από άλλες συνδρομές. Η αλήθεια είναι. Οι δύο δράσεις είχαν πολλές τάσεις, όπως αποδεικνύεται το βίντεο της διαδρομής τους και από κάμερες που τους πιάσαν. Άρα υπήρχε εσωτερική ακριβής πληροφόρηση πότε θα μπούκαραν και πώς θα βρίσκονταν σίγουρα εκεί οι δύο δολοφονημένοι. Η κοπέλα του κάποιου έφυγε 5 λεπτά πριν. Καλά, τι διάολος. Από το προφανές τι να υποθέσεις. Ναι. Αν έρθω στο μυαλό του Αν, του άρεσε το boxing, του άρεσε η μεγάλη ζωή στην Αθήνα, πολύ καταπιεσμένος ένιωθε με τη δουλειά στο κάμπινγκ του θείου, κομβικό σημείο στη ζωή του θεωρεί ότι έπαιξε η γνωριμία του με τον επιχειρηματία και τον 22χρονο λίγα χρόνια πριν την Αθήνα που το μάζεψε ο Θεούλης. Προσπαθούσε με λάθος τρόπο να ξεφύγει από τη δουλειά στο κάμπινγκ, αλλά αν περίμενε το θείο να φύγει σε μεγάλη ηλικία, ζήσε μάιμου να φάσει τριφύλι. Αυτό δεν είναι κίνητρο ενός βέβαια αρρωστημένου μυαλού. Αυτές είναι οι σκέψεις μου. Όμως δεν είμαι αισιόδοξη ότι οι ηθικοί αυτορκοί θα βρεθούν, δυστυχώς. Ελπίζουμε να μην είναι κάτι τέτοιο. Και βάσει και επιπλέον πληροφοριών από την περιοχή, θα είναι ακόμα χειρότερο να είναι κάτι τέτοιο.
Εγώ συνεχίζω και ελπίζω ότι ήταν απλά πολύ μικρή η τριβή του και ήταν ένας χρήσιμος ηλίθιος ακόμα στην υπόθεση. Η Ειρήνη μας λέει ότι η κεραυνή της περιοχής είναι το κάτι άλλο. Είναι τρελή η κεραυνή εδώ στην περιοχή, η αλήθεια είναι, και είναι και αρκετά ανοιχτό το ορίζοντας από όλες τις μεριές σχεδόν και βλέπεις πολύ μακριά, πολύ να απλώνουν, γενικώς είναι εντυπωσιακά θα έλεγα. Ο Βαγγέλης μας λέει ότι ο ανιψιός ο ίδιος καθάρισε. Καλή άποψή σου, δεν ξέρουμε. Κάθε βράδυ σας περιμένουμε, μας λέει ο ίδιος. Ο Αντώνης ότι είμαστε υπέροχοι, ευχαριστούμε. Η Ματίνα μας λέει: ελπίζω να είμαστε καλά. Είδαμε τα ακραία κοινικά φαινόμενα εκεί στην περιοχή σας. Όσο για το έγκλημα στη Φοινικούντα, πολλά τα ερωτήματα, όχι μόνο το plexiglass. Περιμένουμε, όλα είναι πιθανά. Όλα είναι πιθανά, είναι ανοιχτά ακόμα. Η έρευνα τρέχει. Να δούμε τι θα γίνει. Η κακοκαιρία ήταν σε όλη την Ελλάδα πολύ έντονη και σε μερικές περιοχές πολύ χειρότερη κιόλας με τα αποτελέσματα. Ήταν και εδώ έντονη, αλλά δεν έγινε κάτι το εξωπραγματικό, θα έλεγα εδώ. Απλά ήταν πάρα πολύ νερό. Πώς θα μπορούσαν, λέει ο Βαγγέλης, να τεκμηριώσουν οι δύο προφυλακισμένοι την αθωότητά τους, δείχνοντας το όπλο, και όλα θα έμπαιναν σε μια σειρά για να μην το έχουν κάνει τόσο καιρό. Για μένα δεν υπάρχει δράκος, λέει. Οργάνωσαν και εκτέλεσαν μια δολοφονία οι δυο τους. Βαγγέλη, πρώτον δεν ξέρουμε ότι το είχαν το όπλο οι ίδιοι, δεν ξέρουμε πού το δώσανε, αν το δώσανε, ποιος τους το έδωσε, αν το κρατάγαν αυτοί, δεν το κρατάγαν αυτοί. Ξέρουμε τι μας έχουν πει αυτή τη στιγμή και τίποτα περισσότερο. Δεν ξέρεις πόσο απειλούνται, δεν ξέρεις τι τους έχουν τάξει, δεν ξέρεις πολλά πράγματα. Οπότε, Βαγγέλη, δεν ξέρω αν θα το έκανε τόσο απλό. Το να μην υπάρχει κανένας άλλος για μένα είναι πολύ δύσκολο. Έστω λίγο εμπλεκόμενος. Η Ανθή μας λέει σχετικά με την ακρίβεια τώρα. Πάυση πληρωμών χθες, σε μια εβδομάδα θα έπεσαν. Όμως ο Έλληνας φοβάται, τον έχουν τρομοκρατήσει με πρόστιμα, δεσμεύσεις, πληστηριασμούς και πάει λέγοντας ότι αυτοί συνεχίζουν τις ρεμούλες και τρώνε το κρατικό χρήμα και τους φόρους μας στη υγεία των κορόιδων. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κάνουμε κάτι όλοι μας. Η Άννα Μάρια μας χαιρετά και εμείς σε χαιρετούμε. Θα σταματήσω εδώ με τις Ντέμι το μήνυμα, το οποίο είναι μακροσκελέστατο, αλλά πολύ χρήσιμο, γιατί το βίντεο πήγε πολύ μεγάλο. Μας λέει η Ντέμι λοιπόν ότι μας παρακολουθεί ανελιπώς, αν και πλέον δεν σχολιάζει τόσο συχνά, λόγω δουλειάς. Μια διευκρίνηση μόνο για να μην μείνει έτσι, χωρίς να ανοίξει το θέμα τώρα, γιατί είναι μεγάλο και σοβαρό, όπως είπατε κι εσείς, η κοινωνιοπάθεια και η ψυχοπάθεια δεν είναι ψυχασθένειες, όπως λεγόταν παλιά, ψυχικές διαταραχές λέγονται τώρα, όπως είναι η σχιζοφρένεια, η διπολική διαταραχή, η κατάθλιψη και άλλα. Είναι διαταραχές της προσωπικότητας, δεν θεραπεύονται με φαρμακευτική αγωγή, δεν έχουν καμία σχέση με απώλεια συνείδησης και φυσικά ακαταλόγιστο, και ναι, μπορεί να οδηγήσουν στο έγκλημα υπό προϋποθέσεις. Ο κοινωνιοπαθής ή ψυχοπαθής είναι εξορισμού εγκληματικές προσωπικότητες, αλλά όχι ασθενείς. Απλά μπερδεύουμε στην καθημιλουμένη την ψυχοπάθεια με την ψυχασθένεια και επικρατεί μια σύγχυση. Τη ρωτάω συγκεκριμένα για τα. Τη λέω ότι ξέρω για κάποια πράγματα για την διπολική διαταραχή, γιατί είχα στην οικογένεια. Και τη αναφέρω ότι η σχιζοφρενής ήταν ο κύριος που σκότωσε την κυρία με την πέτρα στην Νότια Αττική. Και μας λέει τώρα, κάποιες από τις ψυχικές διαταραχές νόσους είναι θεραπεύσιμες, όπως η κατάθλιψη π.χ., και άλλες διαχειρίσιμες και ελεγχόμενες με φαρμακευτική αγωγή, όπως η διπολική διαταραχή. Σωστά. Αυτά μέχρι εδώ. Το ήξερα. Τώρα εδώ από κάτω. Η ψυχοπάθεια όμως και η κοινωνιοπάθεια δεν είναι ασθένειες. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι διαταραχές της προσωπικότητας όπως ο ναρκισσισμός ή ο σαδισμός. Είναι κατανομή, ομαδοποίηση που χρησιμοποιούν οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι για να περιγράψουν συγκεκριμένες διαταραγμένες προσωπικότητες. Η ύπαρξη τέτοιων χαρακτηριστικών σε άτομα δεν οφείλεται σε βιολογικούς παράγοντες, αν και υπάρχουν μελέτες που υποστηρίζουν πως συνήθως υπάρχει γενετική προδιάθεση. Αλλά κατά βάση πρόκειται για κοινωνικά χαρακτηριστικά που αναπτύσσει ένας άνθρωπος όσο αναπτύσσει την προσωπικότητά του. Οι άνθρωποι που αναπτύσσουν αυτά δεν είναι άρρωστοι με την κλασική έννοια της ασθένειας, αν και πολύ συχνά πρόκειται για άτομο με κάποιο τρόπο κακοποιημένο ή αδικημένο. Είναι κατά κάποιο τρόπο επιλογή, τρόπος να σκέφτεσαι. Αν σας ενδιαφέρει περισσότερο, μπορεί να μας στείλει στο email κάποια βιντεάκια στο YouTube που εξηγούν τη διαφορά μεταξύ ψυχικής διαταραχής και διαταραχής της προσωπικότητας και ειδικά για την κοινωνιοπάθεια-ψυχοπάθεια. Μας ενδιαφέρει, το είπαμε, και μας απαντά σε επιπλέον ότι και όχι, οι ψυχικές διαταραχές ασθένειες δεν οδηγούν από μόνες τους σε έγκλημα. Κάποιες ασθένειες, όπως η σχιζοφρένεια, μπορεί να οδηγήσει σε ψυχωτικά επεισόδια και βία
Όταν, όπως είπες, π.χ. κάποιος δεν παίρνει τα φάρμακά του ή καταναλώνει αλκοόλ και ουσίες. Αλλά επαναλαμβάνει ότι η ψυχοπάθεια δεν είναι ψυχική ασθένεια, είναι διδαραχή προσωπικότητας. Απλά στην καθημερινή με την ψυχοπάθεια, μπερδεύουμε την ψυχοπάθεια με την ψυχασθένεια και γι' αυτό δημιουργείται η σύγχυση. Και επίσης γιατί οι δικηγόροι παλαιά συνήθιζαν να αποδίδουν εγκληματικές ενέργειες σε ψυχασθένειες που οδηγούν σε απώλεια συνείδησης και άρα ακαταλόγιστο. Μάλιστα. Ο ψυχοπαθής κοινωνιοπαθής δεν έχει απώλεια συνείδησης, έχει απώλεια ενσυναίσθησης, που σημαίνει ότι ξέρει πολύ καλά τι κάνει, αλλά δεν νιώθει τον πόνο του θύματος. Ενώ ο σχιζοφρενής, για παράδειγμα, αν θα σκοτώσει κατά τη διάρκεια ενός επεισοδίου, π.χ. θα βλέπει στο πρόσωπο του θύματος κάποιον άλλον εχθρό και δεν καταλαβαίνει τι κάνει. Βλέπει φαντάσματα, αυτό που λέμε, για να το πούμε απλά, ή μπορεί να ακούει και φωνές. Λοιπόν, είναι συγκλονιστικά τα στοιχεία που μας λες, Ντέμι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες. Είναι ένα πολύ πολύπλοκο θέμα και έχοντας στο παρελθόν άνθρωπο με διπολική προσωπικότητα στην οικογένεια, έχω ζήσει κάποιες από αυτές τις καταστάσεις. Είναι πολύ δύσκολα. Ελπίζω τώρα που γνωρίζω και εγώ περισσότερα και άλλος κόσμος να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε τις λέξεις, αλλά όπως καταλαβαίνεις και εσύ είναι λίγο δύσκολο. Ελπίζω παρόλα αυτά και μόνο η ανάγνωση αυτού που κάναμε σήμερα και οι πληροφορίες που έδωσες να βοηθήσουν πολύ κόσμο να χρησιμοποιεί τις σωστές λέξεις. Έχουμε τόσο ωραίες λέξεις στην ελληνική γλώσσα για όλα τα πράγματα. Προσπαθώ να τη χειρίζομαι σωστά, δεν τα καταφέρνω και απόλυτα. Πόσο μάλλον δε όταν τα διαβάζουμε από ένα κινητό και έχω αρχίσει και έχω και εγώ την πρεσβειοποία μου. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις επικοινωνίες σας. Συγγνώμη που δεν έχω διαβάσει όλα τα μηνύματά σας, είναι πάρα πολλά. Έχουμε φτάσει πάρα πολύ ώρα. Θα προσπαθήσω να τα κρατήσω για κάποιο επόμενο βίντεο, πιθανόν αύριο. Και σε κάθε περίπτωση, αν υπάρχουν πληροφορίες ή αν υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό, θα κάνουμε κάποιο έκτακτο. Εάν πάλι όχι και είναι έτσι και έτσι οι πληροφορίες, θα τα πούμε την επόμενη μέρα. Πάντως να ξέρετε ότι δεν εγκαταλείπουμε αυτό το θέμα με την καμία. Μέρη θα μιλήσουμε. Όλος ο κόσμος που μας έχει εμπιστευτεί, ό,τι μας έχει εμπιστευτεί, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε όλοι σε εγρήγορση, να είστε καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Ελπίζουμε να έρθουν καλύτερες μέρες τώρα γιορτινές, να χαλαρώσουμε λιγάκι και η υπόθεση να καταλήξει στους πραγματικούς ενόχους και για να καθαρίσει το όνομα όσων ανθρώπων εμπλέκονται αδίκως, αν εμπλέκονται, και φυσικά για να μάθουμε την αλήθεια σε αυτή τη δύσκολη υπόθεση. Μέχρι το επόμενο βίντεο, είμαι ο Ανδρέας και θα τα πούμε.